Η Ελληνική Ένωση Falun Dafa παρουσιάζει για τρίτη φορά στην Ελλάδα την έκθεση έργων τέχνης με τίτλο «Η τέχνη της αλήθειας, καλοσύνης, ανεκτικότητας», της οποίας η παρουσίαση έχει γίνει σε πολλές περιοχές του κόσμου. Είναι μια έκθεση η οποία λέγεται «Η τέχνη της αλήθειας, καλοσύνης, ανεκτικότητας». Είναι μια σοβαρή έκθεση. Άρχισε από τον κύριο Τζαν Κουνλούν, ο οποίος είναι ένας διάσημος γλύπτης και ζωγράφος στην Κίνα. Έχει κάνει φανταστικά έργα. Αυτός φυλακίστηκε λόγω της πίστης του στο Falun Gong και την εξάσκησή του σε αυτό. Φυλακίστηκε και βασανίστηκε βία. Το 2001 διασώθηκε από την καναδέζικη κυβέρνηση και σήμερα ζει στη ΣΥΠΑ, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μάζεψε 17 καλλιτέχνες με κοινά βιώματα, με κοινές εμπειρίες δίωξης και κάνανε αυτή την έκθεση τέχνης. Η έκθεση τέχνης αυτή έχει κάνει περιοδεία σε πάνω από 500 πόλεις σε όλο τον κόσμο και συνεχίζει. Είναι ένας τρόπος ώστε να δείξουν όχι μόνο την ομορφιά της εξάσκησης που διώκεται, αλλά επίσης να εκθέσουν αυτά τα τραγικά εγκλήματα που συμβαίνουν στη σημερινή Κίνα, τα οποία τα δυτικά μίντια δεν αναφέρουν, ίσως λόγω οικονομικών συμφερόντων, διάφορων πιέσεων, φοβία κτλ. Προπαγάνδας, βέβαια. Και έτσι είναι ένας φανταστικός τρόπος ώστε να γίνει αυτό το πράγμα, να γνωρίσει ο κόσμος. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος να γνωρίσει το τι πραγματικά συμβαίνει σήμερα. Αυτά τα έργα που παρατηρούμε εδώ πέρα στην έκθεση, στην αίθουσα Ελευθερία, είναι πιστά αντίγραφα των έργων του καλλιτέχνη? Είναι πιστά αντίγραφα, δεν είναι τα αυθεντικά. Τα αυθεντικά είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες, βέβαια. Πάνε μόνο σε μεγάλα μουσεία, γιατί υπάρχουν και γλυπτά. Εμείς έχουμε τα πιστά αντίγραφα, είναι σχεδόν, θα μπορούσα να πει, σχεδόν τα ίδια. Απλά διαφέρουν, σίγουρα είναι πολύ καλές αντιγραφές πάνω σε κανβά, και έχουμε αυτόν τον τρόπο να μπορούμε να δείξουμε στον κόσμο τα έργα αυτά. Οποιοσδήποτε ενδιαφερόμενος θα ήθελε να επισκεφτεί την έκθεση, ποιες ημέρες και ποιες ώρες? Εδώ στη Δράμα είμαστε μέχρι την Τρίτη, 3 Οκτωβρίου, σωστά. Και από τα ωράρια είναι 11 το πρωί με 2 και 6 το απόγευμα με 10. Μάλιστα. Πάντως, από όσο καταλαβαίνουμε και από αυτά που διαβάσαμε στην είσοδο, υπάρχει μια ολόκληρη κοσμοθεωρία. Σωστά. Γύρω από αυτή την τέχνη. Δεν είναι απλά μια τέχνη. Βλέπουμε ότι υπάρχουν και κάποιοι, μπορούμε να τους χαρακτηρίσουμε, θρησκευτικούς δογματισμούς. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Θα μπορούσα να πω ότι είναι πιο πολύ, το Qigong είναι μια παραδοσιακή κινέζικη ενεργειακή εξάσκηση νου και σώματος. Είναι καθαρά ριζωμένη στην παραδοσιακή κινέζικη κουλτούρα. Εδώ βλέπουμε κοινά γνωρίσματα με τον Έλληνα του Σωκράτη. Νους υγιής, εν σώματι υγιή. Αυτά τα δύο αναβαθμίζονται ταυτόχρονα, ώστε γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι η εσωτερική εργασία του ανθρώπου, ώστε να μπορεί να καλυτερεύει και να αναβαθμίζεται, και επίσης το σωματικό κομμάτι, το οποίο ενεργοποιείται το σώμα, ανοίγουν όλα τα ενεργειακά κανάλια του σώματος και μέσα από αυτό αναβαθμίζεται η γαλήνη, η υγεία, τα ενεργειακά επίπεδα κτλ. Ώστε βλέπουμε κοινά γνωρίσματα και με την αρχαία ελληνική σκέψη, γνώση, και την κινέζικη κουλτούρα, παράδοση. Αυτή η θεωρία οδήγησε και στον διωγμό του καλλιτέχνη? Βασικά, τι γίνεται. Στην Κίνα βλέπουμε ότι η ρίζα του κομμουνισμού στην Κίνα είναι αθεϊσμός και ηλισμός. Από τότε με τη Μεγάλη Πολιτιστική Επανάσταση έχουν προσπαθήσει να καταστρέψουν οτιδήποτε έχει σχέση με την παραδοσιακή κινέζικη παράδοση και οτιδήποτε έχει σχέση με πνευματισμό. Όπως σήμερα βλέπουμε ότι έχουν καταστρέψει ναούς, σήμερα διώκονται ο Βουδισμός, οι Θιβετιανοί, οι Χριστιανοί, όλα αυτά ελέγχονται στην Κίνα. Και όχι μόνο αυτά, ακόμα με την πλατεία Τιανανμέν τι είχαμε γίνει, τόσοι μαθητές είχαν πεθάνει. Εν τω μεταξύ δεν είναι μόνο αυτό. Δημοκράτες, ρεπόρτερ, με το που βασικά οτιδήποτε δεν συμμορφώνεται με την κομμουνιστική ιδεολογία θεωρείται εχθρός και διώκεται. Ώστε είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει και βέβαια αυτή η βάρβαρη δίωξη συμβαίνει εδώ και 12 χρόνια, έτσι, δεν είναι κάτι
Είναι κάτι πολύ σοβαρό, ναι. Μέχρι τις 3 Οκτωβρίου. Μέχρι τη Δευτέρα, 3 Οκτωβρίου. Δευτέρα. Τα ωράρια είναι γνωστά. Είναι 11 με 2 το μεσημέρι, 6 με 10 το βράδυ. Η έκθεση αυτή έγινε από καλλιτέχνες οι οποίοι όχι μόνο είχαν την εμπειρία, είχαν απλώς κάποιες εμπειρίες που μέσω της τέχνης τις μεταδίδουν στο κοινό, αλλά συνδυάζεται και με την ικανότητα αυτών. Είναι όλοι καταξιωμένοι καλλιτέχνες. Πολλοί είναι καθηγητές καλών τεχνών, πολλοί έχουν διακριθεί σε διακρίσεις ζωγραφικής. Και το ύφος της έκθεσης είναι νεοανεγεννησιακό, το λένε οι ίδιοι καλλιτέχνες, και υπάρχουν και κάποιοι πίνακες παραδοσιακοί κινέζικοι. Είναι μελάνι πάνω σε μετάξι, σύμφωνα με τον παραδοσιακό τρόπο της Κίνας. Αλλά οι περισσότεροι είναι λάδι σε καμβά. Μάλιστα. Του δυτικού τύπου. Κάτι διαφορετικό δεν έχουμε συνηθίσει να σημειώσουμε σε επίπεδο δράμας. Ναι, πράγματι αυτή η έκθεση είναι πρωτόγνωρο να είναι ίσως πρώτη φορά που έρχεται μια τέτοια έκθεση στη δράμα. Γενικά και στην Ελλάδα δηλαδή. Αφορά ένα πολύ σημαντικό θέμα, τη δίωξη του Falun Gong στην Κίνα, αυτού του Qigong, που διώκεται άγρια από το καθεστώς εκεί. Και οι καλλιτέχνες έτσι μέσω της τέχνης θέλουν να προβάλλουν την καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, των στοιχειωδών δικαιωμάτων στη ζωή και στη σκέψη του ανθρώπου, που γίνεται καταπάτηση, γίνεται από το επίσημο καθεστώς, τελείως ασύστολα και χωρίς καμία δικαιολογία. Πλέον οι δικαιολογίες έχουν εξαλειφθεί όλες, καθώς οι άνθρωποι και στην Κίνα έχουν διευκρινίσει τα γεγονότα, άφησαν τους ανθρώπους να δουν τι είναι το Falun Gong, ότι είναι κάτι ριζωμένο στην παράδοσή τους. Οι άνθρωποι το έχουν καταλάβει αυτό πλέον, οι Κινέζοι και οι Κινέζοι. Και έτσι δεν υπάρχει πλέον η δαιμονοποίηση του Falun Gong που είχε προωθήσει το κόμμα, λέγοντας ψέματα. Οι ψευδίες δεν είναι κάτι κακό, δηλαδή το Falun Gong, και αυτό έχει γίνει γνωστό. Επομένως, πλέον τι έμεινε μόνο να κάνει το κόμμα? Το μόνο που έμεινε είναι να χτυπάει αλίπητο, ώστε να μην τολμήσει κανείς να μιλήσει. Γιατί όλοι πλέον ξέρουν ότι είναι καλό και ότι ό,τι ακουγόταν πριν δαιμονοποιώντας το Falun Gong ήταν ψέματα. Οι πολλοί άνθρωποι το βίωσαν αυτό, ότι ήταν ψέματα τα λόγια του καθεστώτος, και όλοι οι υπόλοιποι επίσης κατάλαβαν τι είναι. Κατάλαβαν ότι είναι ψέματα. Επομένως, το μόνο που γίνεται τώρα είναι η βαριά δίωξη αυτό. Φυλακίσεις και βασανιστήρια. Αντίστοιχες εκθέσεις γίνονται σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο? Είναι τρίτη φορά που γίνεται στην Ελλάδα αυτή η έκθεση. Έχουν γίνει σε πολλές χώρες του κόσμου και σε πολλές υπήρους δηλαδή, είπα Καναδά, στη Γερμανία, στη Γαλλία, στην Αυστραλία, στην Ιαπωνία, με πολύ θετικά σχόλια. Οι πίνακες είναι πανέμορφοι και όσον αφορά το μήνυμα που δίνουν και όσον αφορά την τεχνοτροπία και τα χρώματα, τις μορφές. Και πραγματικά δείχνουν το κουράγιο αυτών των ανθρώπων, το θάρρος τους να επιμείνουν. Μερικοί λένε οι πίνακες της δίωξης είναι βίαιοι. Γιατί να πάμε να δούμε κάτι τέτοιο? Καταρχάς, υπάρχουν πολλές θεματικές ενότητες και μη βίαιες εδώ, είναι 4 ενότητες. Αλλά και όσον αφορά τους βίαιους, δεν είναι απλώς μια βία την οποία κάποιος μπορεί να τη δει έτσι όπως μπορεί να δει σε κάποιο βίντεο παιχνίδι και τελείωσε. Φαίνεται μέσα από αυτό το κουράγιο των ανθρώπων που υπομένουν όλο αυτό. Υπάρχει δηλαδή ένα ηθικό μήνυμα πίσω από αυτό. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν τεράστια θέληση, αλίγιστη θέληση, και πράγματι το καθεστώς δεν κατάφερε εν τέλει να κάνει τίποτα.